Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Σήμερα σκέφτηκα να φτιάξουμε μαζί ένα κουτί βιβλίο. Αντί για stencil σκέφτηκα επίσης να χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ το ριζόχαρτο. Κοιτάξτε το λίγο. Κάνει πάρα πολύ ωραία ανάγλυφα σχέδια από μόνο του και γυαλίζει σε κάποια σημεία. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά στη κάμερα. Είναι χοντρό, που σημαίνει ότι δεν διαφανίζει και δεν χρειάζεται να βάλουμε από κάτω λευκό χρώμα. Το κολλάμε όπως κολλάμε και τα υπόλοιπα κλασικά ριζόχαρτα. Αυτό λοιπόν σκέφτηκα να το βάλουμε σε ένα κουτί βιβλίο και σε κάποια σημεία που θα βάλω τα κλασικά μου ριζόχαρτα, εκεί θα χρησιμοποιήσω ένα ανοιχτό λευκό χρώμα από κάτω, όπως κάνουμε. Κοιτάξτε τι όμορφο που είναι. Έχω ξεφυδώσει το καπάκι μου για να με διευκολύνει καλύτερα την ώρα που θα το δουλεύω. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Παίρνω ένα χρώμα κυμολίας ανοιχτό, πολύ ανοιχτό, ένα κρέμ. Με αυτό θα βάψω το εσωτερικό μου. Εκεί θα κολλήσω το κλασικό μου ριζόχαρτο για να φωτίζει και επίσης πλαγίω στις σελίδες μου. Ξεκινάω. Τελείωσα με το χρώμα μου. Το αφήνω να στεγνώσει καλά και τώρα πάμε να κολλήσουμε το ανάγλυφό μας. Λοιπόν, κόλλα ντεκουπάζ από κάτω. Απλώνουμε πολύ καλά, να πάει παντού. Χρησιμοποιώ και μία πλαστική σακούλα και ξεκινάω να το κολλάω. Πιέζοντας πολύ καλά, να κολλήσει καλά και να φύγει όλος ο αέρας. Κόλλα ντεκουπάζ και από πάνω. Έχω τελειώσει με το ανάγλυφό μου. Το έχω κολλήσει από όλες τις πλευρές του βιβλίου μου. Πίσω, πλαγίως, στο καπάκι μου, μπρος και πίσω. Και για να μην χρονοτριβώ και σας κουράζω, έχω προχωρήσει λίγο την εργασία μου. Να σας πω ακριβώς τι έχω κάνει. Στο εσωτερικό του έχω κολλήσει αυτό το πολύ όμορφο ρομαντικό ριζόχαρτο. Πλαγίως το έχω βάψει ταμποναριστά με ένα σφουγγαράκι σε σάπιο μήλο, χωρίς όμως να καλύπτω το χρώμα κυμολίας που υπάρχει από κάτω. Τόπους, δίνοντας έτσι μία όψη παλαίωσης. Βέβαια εδώ δεν φαίνεται καλά. Φωτίζει κάπως ο ήλιος και δεν μπορεί να φανεί καλά η λεπτομέρεια. Πλαγίως στις σελίδες του βιβλίου μου, για αρχή έχω απλώσει ένα μεταλλικό μπορντό χρώμα και το έχω σκουπίσει με ένα μορομάντιλο. Με ενδιαφέρει κυρίως να μπαίνει στις εγκοπές και στις άκρες. Συνεχίζω λοιπόν με τα επόμενα βήματά μας. Πάμε τώρα να το διακοσμήσουμε, να το ομορφύνουμε. Περιμετρικά στο εσωτερικό του κουτιού μου θα κολλήσω μία μπεζ τρέσα. Λοιπόν, τώρα με μία χρυσή πατίνα κεριού θα αναδείξω τα ανάγλυφά μου. Έχω τελειώσει και με την πατίνα κεριού.
Θα το αφήσω να στεγνώσει πολύ καλά και θα το περάσω ένα χέρι βερνίκι. Το εξώφυλλό μου θα το στολίσω με ένα οβάλ ξύλινο πάνελ και θα κολλήσω απάνω αυτό εδώ το ριζόχαρτο. Βάφω την επιφάνειά μου με ένα ανοιχτό χρώμα. Κόλλαντε κουπάζ. Και κάτω και πάνω. Απλώνουμε λίγο βερνίκι. Γύρω γύρω θα κολλήσω μία δαντελίτσα. Έτοιμο! Με καυτή σιλικόνη θα έρθω και θα κολλήσω το ξύλινό μου οβάλ. Έχω κάποια ελαστικά στοιχεία της Αναστασίας Νικάρτ. Θα δω τώρα, σκέφτομαι να βάλω αυτό το πολύ όμορφο ελαστικό στοιχείο. Μ' αρέσει πολύ, του ταιριάζει, να διακοσμήσω το βιβλίο μου. Και θα δω τώρα από τα υπόλοιπα τι άλλο μπορώ να προσθέσω. Θα χρησιμοποιήσω αυτό το ελαστικό στοιχείο με κωδικό 2794. Θα το βάψω ταμποναριστά με ένα μεταλλικό μπορντό χρώμα, χωρίς να καλύπτω όμως το μαύρο. Χρυσή πατίνα κεριού για να αναδείξω περισσότερο το ελαστικό μου. Κατά τον ίδιο τρόπο έχω ετοιμάσει και άλλα δύο στοιχεία της Αναστασίας Νικάρτ, δύο πολύ όμορφες γονίτσες, με κωδικό 2747. Θα τα βάλω και αυτά στο έργο μου. Σιγά σιγά ολοκληρώνουμε το έργο μας. Με ξυλόκολλα θα κολλήσω τα ελαστικά μου στοιχεία. Κόλλησα τα στοιχεία μου. Και για να κάνω αντίθεση θα προσθέσω λίγο κεροπατίνα τυρκουάζ, πατίνα κεριού.